άρχισε να εμφανίζει ρογμές η επιδημιολογική μας εικόνα, αλλά προς το παρόν η Κύπρος δεν θα ακολουθήσει τα βήματα ούτε της Ελλάδας, αλλά ούτε και άλλων ευρωπαϊκών χωρών που έλαβαν σκληρά μέτρα για την αντιμετώπιση της πανδημίας. Στοχευμένα μέτρα όπως αυτά που έλαβε η Ελλάδα για τους ανεμβολίαστους αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται να μας απασχολούν. Όμως ανάλογες προτάσεις θα τεθούν ενώπιον του Υπουργού Υγείας που έχει λάβει ήδη τις εισηγήσεις των μελών της Συμβουλευτικής Επιστημονικής Επιτροπής. Είναι μια άποψη η οποία θα κατατεθεί προς συζήτηση. Από τις εισηγήσεις που θα κληθεί να αναλύσει ο Μιχάλης Χατζιπαντέλα με την επιδημιολογική ομάδα είναι και η ισχύ του SafePass να λύγει στους 6 μήνες και να υπάρχει ανανέωση μόνο με τη λήψη της τρίτης δόσης, όπως και η τηλεργασία σε ιδιωτικό και δημόσιο τομέα. Η κατάσταση είναι ρευστή με τον κορονοϊό. Δεύτερον, μπαίνουμε σε καινούριους μήνες όπως ο φροντισμός θα είναι μεγαλύτερος και γι' αυτό πρέπει να έχουμε μια ετοιμότητα. Από την άλλη, ισχυρή είναι η άποψη για τη διενέργεια τεστ σε εμβολιασμένους. Κατά καιρούς, ακόμα και εμβολιασμένοι, να κάνουμε ένα τεστ για να είμαστε σίγουροι, ειδικά όταν έχουμε επαφές. Τα μέτρα που αναμένεται να ληφθούν κατά το Υπουργικό της ερχόμενης Τετάρτης, σύμφωνα με πληροφορίες, θα είναι ήπια και ανώδυνα, ενώ σε κάθε περίπτωση όλοι είναι σε επιφυλακή για αυστηρότερες δράσεις. Τα αυξημένα κρούσματα αυξάνουν και τον αριθμό των συλλογωμένων, προκαλώντας ανησυχία για το σύστημα υγείας. Σε κοινούς θαλάμους, ο μέσος όρος ηλικίας των ασθενών είναι τα 63 έτη. Το 60-70% είναι χωρίς ιστορικό εμβολιασμό. Ποσοστό που αγγίζει το 30-35% είναι με ιστορικό 2 δόσεων του εμβολίου και συμπληρωμένους 5-6 μήνες από την ημέρα που ολοκλήρωσαν το εμβολιαστικό τους πλάνο. Πράγμα που δείχνει πόσο αναγκαία είναι η χορήγηση της τρίτης δόσης. Γίνονται 11-12 εισαγωγές την ημέρα, γίνονται λιγότερα εξιτήρια. Την ίδια ώρα, σε μια προσπάθεια της εμβολιαστικής κάλυψης του πληθυσμού, επεκτείνεται το ωράριο λειτουργίας των walk-in κέντρων εμβολιασμών από τις 8 το πρωί μέχρι και τις 6 το απόγευμα.